Γιαγιά! Τι γίνεται εδώ?» Η φωνή ήταν σκληρή, κοφτή, σαν να κόβει τον πρωινό αέρα της πλατείας. Η κυρά Ελένη σήκωσε το κεφάλι της αργά. Ο ήλιος μόλις είχε αρχίσει να ξεπροβάλλει πίσω από τις πολυκατοικίες, αλλά η σκιά που έπεσε πάνω στον πάγκο της ήταν βαριά και παγωμένη. 3 αστυνομικοί στέκονταν μπροστά της, με τα πόδια ανοιχτά, σαν κατακτητές. Εκείνος που μίλησε, ο αρχηγός τους, φορούσε γυαλιά ηλίου που έκρυβαν τα μάτια του, αλλά το ειρωνικό χαμόγελο στα χείλη του ήταν αρκετό. «Πουλάς χωρίς άδεια. Καταλαμβάνεις δημόσιο χώρο. Νομίζεις ότι οι κανόνες δεν ισχύουν για σένα?» Η κυρά Ελένη δεν απάντησε αμέσως. Τα χέρια της, γεμάτα ρητίδες από τα χρόνια και τις κακουχίες, έσφιξαν ασυναίσθητα ένα ματσάκι φασκόμηλο πάνω στον αυτοσχέδιο πάγκο της. Η μυρωδιά του βοτάνου, που συνήθως την ηρεμούσε, τώρα της φαινόταν πνιγυρή. Πουλούσε σε αυτή τη γωνιά για σχεδόν 10 χρόνια. Από τότε που ο άντρας της, ο Νίκος, έφυγε από τη ζωή και την άφησε μόνη να μεγαλώσει τα 2 εγγόνια της. Ο γιος της και η νύφη της δούλευαν σεζόν σε ένα νησί, στέλνοντας ομικρόν με τόνο ότι μπορούσαν, αλλά δεν έφταναν. Τα βότανα ήταν η ζωή της, η επιβίωσή της, το μέλλον των παιδιών. Ο ανθιπαστινόμος Κώστας Βέργος, όπως έγραφε η ταυτότητα στη στολή του, έσκυψε λίγο προς το μέρος της. Η ανάσα του μύριζε καφέ και τσιγάρο. «Δεν με άκουσες, γιαγιά?» Ρώτησα κάτι. Η κυρά Ελένη ένιωσε τα βλέμματα των περαστικών να καρφώνονται πάνω της. Κάποιοι σταμάτησαν από περιέργεια, άλλοι έκαναν ότι δεν είδαν και συνέχισαν γρήγορα το δρόμο τους. Ο φούρναρης από την απέναντι γωνία, ο κύριος Σταύρος, βγήκε στην πόρτα του μαγαζιού του, αλλά μόλις είδε το πρόσωπο του Βέργου, ξαναμπήκε μέσα, τραβώντας την κουρτίνα. Ο φόβος ήταν μια ομίχλη που απλωνόταν γρήγορα. Με τρεμάμενη φωνή, η κυρά Ελένη κατάφερε να ψιθυρίσει. «Δεν ενοχλώ κανέναν, παιδί μου. Χρόνια είμαι εδώ. Από αυτό ζω τα εγγόνια μου. Πάνε σχολείο». Έδειξε με το βλέμμα της τη μικρή, χειρόγραφη πινακίδα που είχε κρεμάσει στον πάγκο. «Μαζεύω βότανα για να σπουδάσω τα εγγόνια μου». Ήταν η περηφάνεια της, η δήλωσή της στον κόσμο. Ο Βέργος γέλασε. Ένα ξερό, άσχημο γέλιο. «Τα εγγόνια σου, έψιλον». Συγκινήθηκα. «Ξέρεις πόσους βλέπω κάθε μέρα με μια ιστορία. Ο νόμος είναι νόμος. Για να μείνεις εδώ, υπάρχει ένα τέλος τάξης. Ας πούμε, 50 ευρώ. Τι μέρα?» 50 ευρώ. Το ποσό ακούστηκε σαν έκρηξη στα αυτιά της. Ήταν περισσότερα από όσα έβγαζε σε 3 καλές μέρες. Μερικές φορές, σε μια ολόκληρη εβδομάδα. Ήταν ένα ποσό αδύνατο, παράλογο, σχεδιασμένο για να τη συντρίψει. «Μα δεν τα έχω αυτά τα χρήματα», ψέλισε, νιώθοντας τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα. «Ούτε τα 10 δεν έχω πάνω μου τώρα». «Αυτό είναι δικό σου πρόβλημα», απάντησε ο Βέργος, η φωνή του παγωμένη. «Ή πληρώνεις, ή τα μαζεύεις και φεύγεις. Και αν σε ξαναδώ εδώ, θα σου κατασχέσω όλο το εμπόρευμα». «Κατανοητό». Οι άλλοι 2 αστυνομικοί, νεότεροι και σιωπηλοί, στέκονταν λίγο πιο πίσω. Δεν κοιτούσαν την κυρά Ελένη. Τα βλέμματά τους σάρωναν το πλήθος που είχε αρχίσει να μαζεύεται, μια σιωπηλή προειδοποίηση σε όποιον σκεφτόταν να επέμβει. Τα παπούτσια τους, γυαλισμένα σε σημείο που καθρέφτιζαν το φως, πατούσαν βαριά στο πεζοδρόμιο. Ο τρόπος που στέκονταν, η στάση του σώματός τους, δεν ήταν στάση ανθρώπων που επιβάλλουν τον νόμο. Ήταν η στάση αρπακτικών που έχουν κυκλώσει το θύραμά τους. Η κυρά Ελένη έμεινε σιωπηλή. Τι να πει? Κάθε λέξη ήταν άχρηστη. Ένιωθε ταπεινωμένη, ανήμπορη. Έσκυψε το κεφάλι και άρχισε να μαζεύει αργά τα ματσάκια με τη ρίγανη και το θυμάρι. Κάθε κίνηση ήταν ένας πόνος. Κάθε ματσάκι ήταν ώρες περπάτημα στον ημιτό, πόνος στη μέση, χέρια γδαρμένα από τους θάμνους. Κάθε ματσάκι ήταν ένα κομμάτι από το γάλα των εγγονιών της, από τα τετράδια τους, από την ελπίδα της για ένα καλύτερο μέλλον για εκείνα. Ο Βέργος παρακολουθούσε την αργή της ήττα με μια έκφραση απόλυτης ικανοποίησης. Έβγαλε ένα πακέτο τσιγάρα από την τσέπη του και το χτύπησε ελαφρά στην παλάμη του. Η κίνηση ήταν αργή, επιδεικτική. Μια δήλωση εξουσίας. Κανείς δεν τολμούσε να τον κοιτάξει στα μάτια, αλλά όλοι ένιωθαν το βλέμμα του, ακόμα και πίσω από τα σκούρα γυαλιά. Ένας από τους άλλους μικροπολιτές, ένας άντρας που πουλούσε λαχεία λίγο πιο κάτω, μάζεψε γρήγορα το καρεκλάκι του και άρχισε να απομακρύνεται, σέρνοντας τα πόδια του. Δεν ήθελε να είναι ο επόμενος. Η σιωπή του πλήθους ήταν. Ήταν η σιωπή της συνενοχής, η σιωπή του φόβου που επιτρέπει στην αδικία να ανθίζει. Η
κύρα Ελένη είχε σχεδόν τελειώσει. Το καλάθι της ήταν μισοάδιο, όπως και η καρδιά της. Ένιωθε ένα βάρος στο στήθος της, μια επιθυμία να φωνάξει, να ουρλιάξει, αλλά η φωνή της είχε σβήσει. Ήταν μόνη. Τότε, ο Βέργος έκανε μια κίνηση που πάγωσε το χρόνο. Πλησίασε τον πάγκο, πήρε ένα ματσάκι με χαμομήλι και το μύρισε περιφρονητικά. Για τα νεύρα, είπε. Μπορεί να χρειαστείς μερικά από αυτά σήμερα. Και με μια απότομη κίνηση, το πέταξε κάτω και το πάτησε με τη γυαλισμένη του μπότα. Το κίτρινο λουλούδι συνθλίφθηκε πάνω στον γκρίζο πεζοδρόμιο. Για την κυρά Ελένη, ήταν σαν να πάτησε την ίδια της τη ψυχή. Σήκωσε το βλέμμα της και τον κοίταξε. Για πρώτη φορά, δεν υπήρχε φόβο στα μάτια της. Μόνο μια απέραντη, σιωπηλή θλίψη. Μια σιωπηλή κατηγορία. Αυτή η ματιά φάνηκε να ενοχλεί τον Βέργο περισσότερο από οποιαδήποτε διαμαρτυρία. Το πρόσωπό του σκοτίνιασε. «Τι με κοιτάς έτσι?» σφύριξε. «Νομίζεις ότι θα με φοβήσεις? Εγώ κάνω κουμάντο εδώ». Και τότε, συνέβη. Χωρίς καμία προειδοποίηση, χωρίς καμία λογική, το χέρι του Βέργου σηκώθηκε και χαστούκισε με δύναμη την κυρά Ελένη στο πρόσωπο. Ο ήχος ήταν ξερός, απότομος. Έσχισε τον αέρα σαν μαχαιριά. Στην πλατεία έπεσε απόλυτη, νεκρική σιγή. Ακόμα και οι μηχανές των αυτοκινήτων φάνηκε να σταμάτησαν. Το κεφάλι της ηλικιωμένης γυναίκας γύρισε απότομα από τη δύναμη του χτυπήματος. Ένα μικρό, πνιχτό αχ βγήκε από τα χείλη της. Τα γόνατα της λύγησαν, σαν κάποιος να της έκοψε τα νήματα. Έπεσε στο πεζοδρόμιο, δίπλα στο πατημένο χαμομήλι. Για μια στιγμή, κανείς δεν κινήθηκε. Ήταν μια εικόνα παγωμένη στο χρόνο, η ηλικιωμένη γυναίκα στα γόνατα, ο αστυνομικός να στέκεται από πάνω της με το χέρι ακόμα σηκωμένο, και το πλήθος να παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα, τα πρόσωπά τους μάσκες σοκ και δυσπιστίας. Η ταπείνωση ήταν απόλυτη. Η βία, αδικαιολόγητη. Το όριο είχε ξεπεραστεί. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο Βέργος έκανε νόημα στους άλλους δύο. «Μαζέψτε αυτά τα σκουπίδια», διέταξε, η φωνή του τώρα γεμάτη μια άγρια, δηλητηριώδη εξουσία. Οι δύο νεότεροι αστυνομικοί, σαν καλοκουρδισμένα ρομπότ, κινήθηκαν. Άρπαξαν το μεγάλο ψάθινο καλάθι της κυρά Ελένης, όπου είχε μαζέψει τα υπόλοιπα βότανά της. Δεν το σήκωσαν απλώς. Το αναποδογύρισαν με βία. Ρίγανη, θυμάρι, φασκόμηλο, μέντα, τίλιο, ο κόπος εβδομάδων, ο θησαυρός της, σκορπίστηκε στον αέρα και έπεσε στο βρώμικο πεζοδρόμιο, ανακατεύτηκε με τη σκόνη και τα ποτσίγαρα. Η κυρά Ελένη έβγαλε μια κραυγή απόγνωσης. «Όχι. Τα βότανά μου». Προσπάθησε να συρθεί προς το μέρος τους, να σώσει ο μικρόν με τόνο ό,τι μπορούσε, τα χέρια της να προσπαθούν να μαζέψουν τα σκορπισμένα κλαράκια. Ένας από τους αστυνομικούς την έσπρωξε πίσω με την άκρη της μπότας του, όχι δυνατά, αλλά με μια απαξίωση που πονούσε περισσότερο από χτύπημα. «Κάτσε κάτω, σου είπα», μουρμούρισε. Τότε, άρπαξαν το ξύλινο πάγκο της, τον έσπασαν με μια κλωτσιά και πέταξαν τα κομμάτια του στην καρότσα ενός μικρού φορτηγού του Δήμου που περίμενε λίγο πιο πέρα, σαν να ήταν προετοιμασμένο για αυτή τη δουλειά. Πήραν το σπασμένο καλάθι και το πέταξαν κι αυτό μέσα, σαν σκουπίδι. Μέσα σε λιγότερο από 1 λεπτό, ο κόσμος της κυρά Ελένης είχε καταστραφεί. Ο πάγκος της δεν υπήρχε. Τα βότανα της ήταν πατημένα στο πεζοδρόμιο ή πεταμένα σε ένα φορτηγό. Το μαγουλό της έκαιγε από το χαστούκι, και η ψυχή της έκαιγε από την αδικία. Ο Βέργος την κοίταξε για τελευταία φορά, μια ματιά γεμάτη περιφρόνηση. Έφτιασε στο πεζοδρόμιο, λίγα εκατοστά από το σημείο που ήταν γονατισμένη. «Την επόμενη φορά, να μας σέβεσαι», είπε. Γύρισε την πλάτη του και, ακολουθούμενος από τους δύο σιωπηλούς συντρόφους του, απομακρύνθηκε αργά, με την ίδια λαζονική σιγουριά, σαν να είχε μόλις κάνει το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο. Το πλήθος άρχισε να διαλύεται σιγά σιγά, σαν να φοβόταν ότι ο αέρας που άφησαν πίσω τους οι αστυνομικοί ήταν μολυσμένος. Κανείς δεν πλησίασε την κυρά Ελένη. Κανείς δεν της πρόσφερε ένα χέρι να σηκωθεί. Έμεινε μόνη, γονατισμένη ανάμεσα στα συντρίμμια της ζωής της. Το κόκκινο σημάδι του χαστούκιου στο μαγουλό της φώναζε την αλήθεια που όλοι φοβήθηκαν να πούν. Τι θα γινόταν τώρα? Πώς θα γύριζε σπίτι στα εγγόνια της με άδεια χέρια και άδεια τσέπη? Πώς θα τους εξηγούσε ότι ο κόσμος μπορεί να είναι τόσο σκληρός? Σηκώθηκε αργά, με δυσκολία. Κάθε κόκαλο του σώματός της πονούσε, αλλά ο χειρότερος πόνος ήταν μέσα της. Κοίταξε γύρω της, τα πατημένα βότανα, τα διάφορα πρόσωπα, την απουσία ελπίδας. Ένιωσε ένα κύμα απόγνωσης να την κατακλείζει.
Για μια στιγμή, σκέφτηκε να τα παρατήσει. Να γυρίσει σπίτι και να κλειδωθεί, να αφήσει τη φτώχεια και τη θλίψη να την πνίξουν. Αλλά τότε, σκέφτηκε τα πρόσωπα των εγγονιών της. Το μικρό τον Ανδρέα που ήθελε να γίνει γιατρός και τη μικρή την Άννα που ζωγράφιζε όλη μέρα. Δεν πουλούσε βότανα. Πουλούσε το μέλλον τους. Και κανένας βέργος, κανένας αστυνομικός, δεν είχε το δικαίωμα να της το κλέψει. Με μια απόφαση που γεννήθηκε μέσα από την απόλυτη απελπισία, η κυρά Ελένη άρχισε να περπατάει. Δεν γύρισε προς το σπίτι της. Πήγε προς την αντίθετη κατεύθυνση, προς το μικρό παντοπολείο που βρισκόταν στην άλλη άκρη της πλατείας. Ο ιδιοκτήτης, ο Μανώλης, ήταν ένας καλός άνθρωπος. Ίσως μπορούσε να της δανείσει λίγα χρήματα για το γάλα των παιδιών. Έμπηκε στο μαγαζί, σκυμμένη, προσπαθώντας να κρύψει το πρόσωπό της. Ο Μανώλης ήταν πίσω από τον πάγκο, τακτοποιώντας κάτι κονσέρβες. «Καλημέρα, κυρά Ελένη», είπε χαμογελαστά, πριν σηκώσει το κεφάλι του. Όταν την είδε, το χαμόγελο πάγωσε στα χείλη του. «Παναγία μου, τι έπαθε στο πρόσωπο?» Η κυρά Ελένη δεν άντεξε άλλο. Τα δάκρυα που κρατούσε τόσο ώρα άρχισαν να κυλούν ανεξέλεγκτα. Με σπασμένη φωνή, προσπάθησε να το εξηγήσει τι συνέβη. Για το βέργο, για τα 50 ευρώ, για το χαστούκι, για τα πεταμένα βότανα. Ο Μανώλης άκουγε, το πρόσωπό του να σκοτεινιάζει με κάθε λέξη. Δεν τη διέκοψε. Όταν τελείωσε, στο μαγαζί επικρατούσε απόλυτη ησυχία, εκτός από τους λυγμούς της ηλικιωμένης γυναίκας. Ο Μανώλης δεν είπε πολλά. Δεν έδωσε ψεύτικες υποσχέσεις ούτε λόγια παρηγοριάς. Κοίταξε έξω από το παράθυρο, προς το σημείο που στεκόταν ο πάγκος της. Το βλέμμα του σταμάτησε σε μια μικρή, μαύρη κάμερα ασφαλείας που είχε τοποθετήσει πάνω από την είσοδο του μαγαζιού του πριν από μερικούς μήνες. Χωρίς να πει λέξη, γύρισε στο μικρό υπολογιστή που είχε κάτω από τον πάγκο. Άρχισε να κάνει κλικ με το ποντίκι, τα μάτια του καρφωμένα στην οθόνη. Η κυρά Ελένη τον κοιτούσε απορριμμένη. Μετά από λίγα λεπτά, ο Μανώλης γύρισε την οθόνη προς το μέρος της. Στην οθόνη παίζονταν μια βουβή ταινία. Η πλατεία, ο πάγκος της, η άφιξη των 3 αστυνομικών. Η κάμερα, τοποθετημένη σε τέλεια αγωνία, είχε καταγράψει τα πάντα. Την αλαζονία του βέργου. Τον φόβο στο πρόσωπό της. Την κίνηση του χεριού του. Το χαστούκι. Την πτώση της. Την καταστροφή του εμπορεύματός της. Όλα ήταν εκεί, σε κρυστάλλινη, αδιάψευστη εικόνα. Η αλήθεια είχε έναν μάρτυρα που δεν φοβόταν και δεν ξεχνούσε. Ο Μανώλης πάτησε την παύση ακριβώς τη στιγμή του χαστούκιου. Η εικόνα ήταν συγκλονιστική. Το πρόσωπο του βέργου παραμορφωμένο από θυμό, το χέρι του θολό από την κίνηση, το σώμα της κυρά Ελένης να αρχίζει να λυγίζει. Πάτησε ξανά play, και μετά πάλι παύση, τη στιγμή που οι άλλοι 2 αστυνομικοί πετούσαν τα βότανα. Έπειτα, με σταθερές κινήσεις, πάτησε εκτύπωση. Ο μικρός εκτυπωτής δίπλα στον υπολογιστή άρχισε να βουίζει. Βγήκαν 2 φύλλα χαρτί. 2 φωτογραφίες. Η μία έδειχνε το χαστούκι. Η άλλη την πτώση της στα γόνατα. Η εικόνα ήταν τόσο καθαρή, που το πρόσωπο του βέργου και το σήμα στη στολή του ήταν απόλυτα αναγνωρίσιμα. Ο Μανώλης πήρε τα 2 χαρτιά και τα ακούμπησε στον πάγκο, μπροστά στην κυρά Ελένη. «Αυτή είναι η αλήθεια», είπε, η φωνή του ήρεμη αλλά σταθερή. «Τώρα, το ερώτημα είναι ένα». Την κοίταξε στα μάτια. Το βλέμμα του δεν ήταν λυπημένο. Ήταν γεμάτο μια παράξενη ένταση. «Τολμάς να κάνεις καταγγελία, κυρά Ελένη?» «Γιατί αν τολμήσεις, δεν θα πας μόνη σου. Θα έρθω μαζί σου». Η κυρά Ελένη κοίταξε τις φωτογραφίες. Κοίταξε την εικόνα της δικής της ταπείνωσης. Αλλά δεν έβλεπε πια μια δύναμη γυναίκα. Έβλεπε μια απόδειξη. Ένα όπλο. Ένιωσε κάτι να αλλάζει μέσα της. Ο φόβος άρχισε να υποχωρεί, δίνοντας τη θέση του σε κάτι άλλο. Κάτι που έμοιαζε με θυμό, αλλά ήταν πιο κρύο, πιο δυνατό. Ήταν αποφασιστικότητα. Σήκωσε το βλέμμα της και κοίταξε το Μανώλη. Τα δάκρυα είχαν σταματήσει. Το χέρι της που έτρεμε, τώρα ήταν σταθερό. Πήρε τις φωτογραφίες από τον πάγκο. «Τολμάω», είπε. Και η φωνή της δεν έτρεμε πια. Ο γιος του Μανώλη, ο Γιάννης, ένας 20χρονος που σπούδαζε πληροφορική, ήταν στο πίσω μέρος του μαγαζιού και είχε ακούσει τα πάντα. Χωρίς να ρωτήσει, πήρε το βίντεο από τον υπολογιστή του πατέρα του, το έκοψε στα πιο σημαντικά σημεία και, με λίγα κλικ, το ανέβασε στο Facebook και το TikTok, με μια απλή λεζάντα,
πλατεία Αγίου Σπυρίδωνα. Σήμερα το πρωί. Αστυνομικός χαστουκίζει ηλικιωμένη μικροπολίτρια. Μοιραστείτε το για να βρεθεί. Στην αρχή, δεν συνέβη τίποτα. Αλλά μετά, σαν μια μικρή σπίθα σε ένα ξερό δάσος, άρχισε να εξαπλώνεται. Ένα like. Μια κοινοποίηση. Ένα σχόλιο οργής. Μέσα σε μία ώρα, το βίντεο είχε εκατοντάδες προβολές. Μέσα σε 2 ώρες, χιλιάδες. Τα σχόλια έπεφταν βροχή, έσχος, ντροπή, να παραιτηθεί τώρα. Αυτή είναι η ΕΛΑ που μας προστατεύει. Το βίντεο, βουβό και ασπρόμαυρο από την κάμερα ασφαλείας, είχε μια ομιδύναμη που καμία περιγραφή δεν μπορούσε να αποδώσει. Η βίαιη, απρόκλητη κίνηση του Βέργου, η πτώση της ανυπεράσπιστης γυναίκας, η απάθεια των συναδέλφων του. Ήταν η ανατομία της κατάχρησης εξουσίας σε 60 δευτερόλεπτα. Μέχρι το απόγευμα, το βίντεο έπαιζε σε όλα τα μεγάλα ειδησεογραφικά sites. Δημοσιογράφοι άρχισαν να τηλεφωνούν στα γύρω μαγαζιά, προσπαθώντας να μάθουν ποια ήταν η ηλικιωμένη γυναίκα και ο αστυνομικός. Το όνομα Κώστας Βέργος άρχισε να κυκλοφορεί στα social media. Κάποιος βρήκε το δημόσιο προφίλ του και φωτογραφίες του, όπου πόζαρε χαμογελαστό στις διακοπές του, άρχισαν να κυκλοφορούν δίπλα στις φωτογραφίες από το βίντεο. Η αντίθεση ήταν εξοργιστική. Στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής επικρατούσε πανικός. Ο Βέργος, ο οποίος είχε γυρίσει από την περιπολία του και έπινε καφέ, καυχιόμενος για το πως καθάρισε την πλατεία από τα σκουπίδια, κλήθηκε σπευσμένα στο γραφείο του διοικητή. Όταν μπήκε, ο διοικητής δεν τον κοίταξε. Έδειχνε απλώς την οθόνη του υπολογιστή του, όπου πεζόταν σε επανάληψη το βίντεο. «Κώστα», είπε ο διοικητής με μια φωνή που έμοιαζε να έχει χάσει όλη της τη δύναμη. «Τι έκανες?» Την ίδια στιγμή, στο μικρό διαμέρισμα της Κυραελένης, χτύπησε το τηλέφωνο. Είχε πάει στο αστυνομικό τμήμα με το Μανώλη, όπως είχαν πει. Είχαν κάνει την καταγγελία, καταθέτοντας τις φωτογραφίες ως αποδεικτικά στοιχεία. Ο αξιωματικός υπηρεσίας τους είχε αντιμετωπίσει με μια ψυχρή, γραφειοκρατική αδιαφορία. Τους είπε ότι θα διερευνηθεί και τους έδιωξε. Είχαν φύγει με την αίσθηση ότι η καταγγελία τους θα κατέληγε σε κάποιο ξεχασμένο σιρτάρι. Αλλά τώρα, το τηλέφωνο χτυπούσε. Η κυρία Ελένη το σήκωσε διστακτικά. «Κυρία Ελένη Παπαδοπούλου», ρώτησε μια σοβαρή, επίσημη φωνή. «Μάλιστα», απάντησε εκείνη. «Ονομάζομαι Ταγματάρχης Παπαδόπουλος, από τη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής. Σας τηλεφωνώ σχετικά με το περιστατικό που συνέβη σήμερα το πρωί. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα εκ μέρους ολόκληρου του σώματος να σας ζητήσω μια βαθιά και ειλικρινή συγγνώμη». Η κυρία Ελένη έμεινε άφωνη. «Συγγνώμη? Από έναν ταγματάρχη? Το βίντεο έχει προκαλέσει σάλο, κυρία Παπαδοπούλου, και δικαίως. Η συμπεριφορά του ελόγου ανθυπαστινόμου είναι απαράδεκτη και δεν αντιπροσωπεύει την ελληνική αστυνομία. Σας διαβεβαιώνω ότι έχει ήδη τεθεί σε διαθεσιμότητα και έχει διαταχθεί ένορκη διοικητική εξέταση. Θα θέλαμε, αν είναι δυνατόν, να έρθετε αύριο το πρωί στη Γαδά για μια επίσημη κατάθεση. Όχι ως ύποπτη, αλλά ως θύμα. Ως η βασική μας μάρτυρας. Θα στείλουμε ένα περιπολικό να σας παραλάβει». Η ισορροπία δυνάμεων είχε αντιστραφεί πλήρως. Η ταπεινωμένη, ανώνυμη γυναίκα του πεζοδρομίου ήταν τώρα το κέντρο της προσοχής. Ο παντοδύναμος αστυνομικός ήταν τώρα ο κατηγορούμενος. Η δύναμη δεν ήταν πια στη στολή και το όπλο. Ήταν σε ένα βίντεο 60 δευτερολέπτων και στη δύναμη της κοινής γνώμης που είχε ξεσηκωθεί. Η ιστορία της κυρία Ελένης άνοιξε τον ασκό του αιώλου. Το τηλεφώνημα του ταγματάρχη Παπαδόπουλου ήταν μόνο η αρχή. Την επόμενη μέρα, καθώς η είδηση κυριαρχούσε σε τηλεοράσεις και εφημερίδες, συνέβη κάτι απρόσμενο. Ο Λαχιοπόλης, που την προηγούμενη μέρα είχε φύγει φοβισμένος, εμφανίστηκε στο αστυνομικό τμήμα. «Και εγώ θέλω να καταγγείλω τον Βέργο», είπε στον αξιωματικό υπηρεσίας. «Κάθε εβδομάδα μου ζητούσε μερικά λαχεία για το καλό. Αν δεν του έδινα, με απειλούσε ότι θα με έγραφε». Λίγο αργότερα, εμφανίστηκε μια γυναίκα που πούλαγε χειροποίητα κοσμήματα σε έναν άλλο δρόμο. «Αυτή η ομάδα μου ζητούσε προστασία», είπε με τρεμάμενη φωνή. 20 ευρώ τη βδομάδα. Αν δεν τα έδινα, μου έλεγαν ότι κατά λάθος θα μου έσπαγαν τον πάγκο. Μέχρι το τέλος της ημέρας, 14 άλλοι μικροπολιτές από όλη την περιοχή είχαν βρει το θάρρος. Άνθρωποι που για χρόνια υπέφεραν σιωπηλά, πληρώνοντας τον φόβο τους σε διεφθαρμένους αστυνομικούς, τώρα μιλούσαν. Η υπόθεση της κυρία Ελένης δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Ήταν η κορυφή του παγόβουνου.
Το βίντεο δεν είχε αποκαλύψει απλώς έναν κακό αστυνομικό. Είχε αποκαλύψει ένα ολόκληρο κύκλο με εκβιασμών και προστασίας που λειτουργούσε κάτω από τη μύτη των αρχών, ή ίσως και με την ανοχή τους. Η έρευνα πλέον δεν αφορούσε μόνο το Βέργο. Αφορούσε τους δύο συναδέλφους του, που παρακολουθούσαν άπραγοι και συμμετείχαν στην καταστροφή. Αφορούσε και άλλους αστυνομικούς από το ίδιο τμήμα, των οποίων τα ονόματα αναφέρονταν ξανά και ξανά στις καταγγελίες. Η υπόθεση είχε γίνει συστημική. Το χαστούκι στην Κυρα Ελένη είχε ταρακουνήσει ολόκληρη την αστυνομική διεύθυνση. Οι αρχικές υποψίες του πλήθους, ο λόγος που όλοι φοβούνταν τόσο πολύ αυτούς τους συγκεκριμένους αστυνομικούς, τώρα επιβεβαιώνονταν με τον πιο εκοφαντικό τρόπο. Λίγες μέρες μετά, οι εξελίξεις ήταν ραγδαίες. Ο ανθιπαστινόμος Κώστας Βέργος δεν τέθηκε απλώς σε διαθεσιμότητα. Μετά από τις δεκάδες καταγγελίες και την πίεση της κοινής γνώμης, ο εισαγγελέας άσκησε ποινική δίωξη εναντίον του για εκβίαση κατ' επάγγελμα και κατάχρηση εξουσίας. Συνελήφθη στο σπίτι του, όχι πια με την αλαζονία του ένστολου, αλλά με την ντροπή του κατηγορουμένου. Οι φωτογραφίες της σύλληψής του έκαναν το γύρο του διαδικτύου, κλείνοντας έναν κύκλο ειρωνικής δικαιοσύνης. Οι δύο συνεργοί του μετατέθηκαν σε άλλη υπηρεσία, σε θέσεις γραφείου, και η έρευνα για τη συμμετοχή του συνεχιζόταν. Αλλά η δικαιοσύνη δεν σταμάτησε εκεί. Μια μέρα, η Κυρα Ελένη δέχτηκε μια επίσημη πρόσκληση από τον δήμαρχο της πόλης. Πήγε στο δημαρχείο, φορώντας τα καλά της, μαζί με το Μανώλη και τα δύο της εγγόνια. Σε μια μικρή τελετή, παρουσία δημοσιογράφων, ο δήμαρχος και ο ταγματάρχης Παπαδόπουλος τη ζήτησαν δημόσια συγγνώμη. «Η πόλη και η αστυνομία σας οφείλουν μια συγγνώμη, κυρία Παπαδοπούλου», είπε ο δήμαρχος. «Η δική σας γενναιότητα έφερε στο φως μια παθογένεια που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ως ελάχιστη ένδειξη της μεταμέλειάς μας και της αναγνώρισης του αγώνα σας, ο Δήμος σας παραχωρεί, δωρεάν και μόνιμα, μια νόμιμη θέση με δικό της πάγκο στην κεντρική λαϊκή αγορά της πόλης». Της έδωσαν έναν φάκελο. Μέσα ήταν η επίσημη άδεια, με το όνομά της. Η Κυρα Ελένη κοίταξε το χαρτί και μετά τα εγγόνια της. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα, αλλά αυτή τη φορά ήταν δάκρυα χαράς. Την επόμενη εβδομάδα, όταν έστησε για πρώτη φορά τον καινούριο, καθαρό πάγκο της στη λαϊκή αγορά, συνέβη κάτι μαγικό. Οι άνθρωποι έκαναν ουρά μπροστά της. Όχι μόνο για να αγοράσουν τα βότανά της, αλλά για να της φίξουν το χέρι, να της πούνε ένα μπράβο, να της αφήσουν ένα λουλούδι. Ο φούρναρης, ο κύριος Σταύρος, της έφερε ζεστό τσουρέκι. Ο λαχιοπόλης της χάρισε ένα λαχείο για το γούρι. Η κοινότητα που κάποτε την είχε παρακολουθήσει σιωπηλά, τώρα την αγκάλιαζε. Η στήριξή τους ήταν το πιο δυνατό χειροκρότημα. Εκείνη την ημέρα, η Κυρα Ελένη πούλησε όλα της τα βότανα μέσα σε 2 ώρες. Έβγαλε περισσότερα χρήματα από όσα είχε βγάλει ποτέ σε έναν ολόκληρο μήνα. Το βράδυ, καθώς καθόταν στο σπίτι της, κουρασμένη αλλά ευτυχισμένη, κοιτούσε τα εγγόνια της που έκαναν τα μαθήματά τους. Δεν ένιωθε ηρωίδα. Ένιωθε απλώς σαν μια γιαγιά που έκανε αυτό που έπρεπε για να προστατέψει την οικογένειά της. Σκέφτηκε ότι δεν ήταν αυτή που νίκησε το Βέργο. Ήταν η αλήθεια. Και η αλήθεια είχε βρει το δρόμο της επειδή ένας απλός άνθρωπος, ο Μανώλης, αποφάσισε να μην μείνει σιωπηλός, και ένας άλλος, ο γιος του, ήξερε πως να κάνει αυτή την αλήθεια να ακουστεί παντού. Μακριά από εκεί, σε ένα γραφείο στη Γαδά, ο ταγματάρχης Παπαδόπουλος έκλεινε τον φάκελο της υπόθεσης του Βέργου. Η έρευνα για το κύκλωμα συνεχιζόταν, και ήξερε ότι είχαν πολύ δρόμο μπροστά τους για να καθαρίσουν το σώμα. Ένας νεαρός ανθιπαστινόμος δίπλα το αναστέναξε. «Είναι απίστευτο, κύριε ταγματάρχα, το τι αποκαλύφθηκε. Ένα ολόκληρο σύστημα σάπιο». Ο Παπαδόπουλος κοίταξε έξω από το παράθυρο, προς την πόλη που έλαμπε στο σκοτάδι. «Ναι», είπε σκεφτικά. Και όλα ξεκίνησαν από μια ηλικιωμένη γυναίκα που πουλούσε βότανα στο πεζοδρόμιο. Η δύναμη ενός και μόνο ανθρώπου που αρνείται να υποκύψει στην αδικία μπορεί να ξυπνήσει μια ολόκληρη πόλη. Η δικαιοσύνη μερικές φορές χρειάζεται απλώς κάποιον που να τολμήσει να της ανοίξει το δρόμο. Ποια είναι η δική σας σκέψη? Έχετε δει ποτέ μια μικρή πράξη θάρρος να φέρνει μια μεγάλη αλλαγή? Γράψτε μας στα σχόλια την ιστορία σας. Και αν πιστεύετε ότι τέτοιες ιστορίες αξίζει να ακουστούν, κάντε μια κοινοποίηση και μια εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε την επόμενη.